Εάν πας στο εστιατόριο και φας, θες το φαγητό να είναι αγνόν το φαγητό. Αγνόν το φαγητό. Και αν σου πει κάποιος ότι είναι σπουδαίο το φαγητό, αλλά κάποιος έρεψε μια σταγόνα φαρμάκι, δεν το αγγίζεις. Μια σταγόνα φτάνει να μολύνει ολόκληρο το εκλεκτό έδεσμα. Όταν ήμουν στρατιωτικός ιερεύς, είχα πάει πάνω στα φυλάκια, στα υψηλά, και εκεί ήταν ένας αξιωματικός ανώτερος στο επιτελείο. Πάω λοιπόν εκεί, λέει, τι είσαι εσύ? Παπάς, λέω, είμαι. Λέει, τι διδάσκεις? Λέει, διδάσκω, λέω, προσευχή το πρωί, το μεσημέρι, το βράδυ. Ούχου, τρίχες, μου λέει. Τι κάνω λοιπόν εγώ? Πλησιάζω και τραβώ από το κεφάλι του μια τρίχα. Έγινε εξωφρενών. Υποκριτά, δεν δέχεσαι εσύ το κεφάλι σου να σε βρέσω μια τρίχα? Και πώς εγώ θα βρέσω από την Ορθοδοξία τις τρίχες αυτές που λες εσύ? Την δέσποινα του κόσμου.